Καλησπέρα, είμαι ο Σέζιον και μαζί με τον Άλεξ βγάζουμε το επεισόδιο 4 ή 5, δεν θυμάμαι απ' έξω. Σας χαιρετάει. Εδώ είναι η Lamborghini Murcielago LP650 Παύλα. Με τρομερά κρατήματα να σημειωθεί, έχει από τα καλύτερα κρατήματα που υπάρχουν. Εννοεί handling πάντα. Αχα. Αν και έχω περισσότερο handling και αυτός έχει περισσότερο acceleration και περισσότερο κατά 100. Ναι, στρίβει πολύ καλύτερα, πίστεψε με. Ναι, δεν διαφωνώ με αυτό. Μάλλον θα ξαναχάσω, οπότε θα πάει 3 ή 4 στις νίκες, δεν πειράζει. Εγώ έχω μόνο ένα μάξι, αυτός έχει 3. Όσα επεισόδια μέχρι στιγμής έχουμε βγάλει είναι αλλά τόσο και τα μάξι του. Ναι, ξαναγύρισα. Ναι, ξαναγύρισα, στην τύχη το κάνω. Εμένα να ξέρετε πάντα θα με βλέπετε στην αρχή του βίντεο, μετά θα εξαφανίζομαι λίγο. Ή θα μένει πίσω, ανάλογα το επεισόδιο. Ουαπα, οι στροφές είναι το καλύτερό μου, δεν υπάρχει άλλη περίπτωση. Ουα, τράκαρα. Πάρε μια ρόδα τώρα. Καλά, τη ρόδα την έχω δει. Οχ, τράκαρα στο πεζούλι. Δεν ήξερα ότι μπορείς να τρακάρεις στο πεζούλι. Εγώ το ήξερα. Και εγώ πήγαινα για να τον αποφύγω. Δεν είναι δίκαιο, ζητώ επανάληψη. Ουα. Να πάρει, πήγα να αποφύγω και τα δύο τα ταξί και τελικά κατάντησα να τα χτυπήσω και τα δύο. Αυτό είσαι. Δεν μπορώ σε αυτή τη μικρή πόλη. Εν τω μεταξύ και σε αυτό το επεισόδιο η πίστα είναι τυχαία. Όποια βρούμε πατάω. Όποια βρω δηλαδή. Σου δώσα και χρόνο να με φτάσεις. Ουα! Με νήτρο! Έλα ρε. Τι, εγώ δεν είμαι. Ουαπα, τράκα. Βρέθηκα στις δύο ρόδες. Ουα! Ουα! Ναι, συγγνώμη γιατί έχει την κάρτα. Όχι! Όπως βλέπετε αυτός είναι ένας συναρπαστικός αγώνας. Έλα. Τέλεια. Μόλις πάρω τη στροφή έχει πεθάνει. Μάρια, πιο πολλά νήτρο. Δεν έχω, περιμένω να μου φωτώσει. Να, τερματισμός. Όχι. Όχι. Ναι. Όχι. Ναι. Όχι, ναι. Ναι, άμα δεν είχα τρακάρει 200 φορές όμως είχα κερδίσει. Εδώ πέρα. Αν έχεις παρατηρήσει τράκαρο ένα στο αμάξι που ήταν μπροστά από τον άλλον. Αυτό αποδεικνύει ένα πράγμα. Ότι είσαι ο πιο κολόφροντος που υπάρχει. Δηλαδή εννοεί ότι είμαι καλύτερος, δεν θέλω να το παραδεχθεί. Αυτά για απόψε, τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.